Κυκλάει. Άσε που τώρα που είσαι και πτωματάκι πρέπει να κοιτάξουμε κάτι να κάνουμε. Δηλαδή πρέπει να αρχίσει να ζέχνεις. Τι να κάνω δηλαδή? Τι να πω, ξέρω εγώ. Βγάλε τις κάλτσες σου. Αμόλυσε καμία. Δεν ξέρω, δούλεψέ το. Είναι ένα τέρας. Ένα τέρας. Όχι αγάπη μου, δεν είσαι τέρας. Ναι, όχι αγάπη μου, είσαι η πεντάμορφη. Κι εγώ σ' αγαπάω πολύ. Βγείτε έξω με τα χέρια ψηλά. Είστε περικυκλωμένοι. Σας μιλάει ο αστυνόμος Φραγκίσκος ο Μέγας. Βγείτε έξω με τα χέρια ψηλά. Πετάξτε τα όπλα σας. Τι λέει ρε παιδιά? Τι λέει? Μας πιάσανε. Πάμε να παραδοθούμε. Όχι, περίμενε ρε, περίμενε. Για περίμενε. Καρπούζια. Έχω καρπούζια λέμε. Ωραίο καρπούζια μορατινό έχω λέμε. Μέλε το καρπούζι. Έχει σαλτάρει τελείως ο Φραγκεστάιν? Βέβαια έχει σαλτάρει τελείως, αφού τον έχουν αφήσει εδώ, τα έχει παίξει. Σ' αγαπάω κοίτα. Μακριά σου λιώνω σαν χιόνι. Σ' αγαπάω κοίτα. Μη με παιδεύεις αμάν. Σ' αγαπάω κοίτα. Είσαι στο μυαλό κάτι μαγικό. Όπου πας εσύ θα με πάντα δω να σου τραγουδώ. Ρε, είναι γάβρος ο κόπανος. Θα το σκίσω το... Καλά, θα το σκίσω αύριο.